Μια δεύτερη απορία λέγει: ένας Ιεχωβάς με είπε ναι, μου είπε τέλος πάντων ότι το θηρίο που αναφέρει ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη είναι η αγγλοαμερικάνικη δύναμη. Τι μπορώ εγώ να του πω για να του δείξω το λάθος του? Και αν δεν έχει λάθος, αλλά εν αυτή περιπτώσει προσέξτε, να τα πάρω ένα-ένα. Ποτέ μη λέτε ένας Ιεχωβάς. Επεκράτησε δυστυχώς το λαό μας, επεκράτησε πολύ κακός τους χιλιαστάς να τους λέμε Ιεχωβάδες. Δεν είναι σωστό. Και οι ίδιοι διαμαρτύρονται που τους λέμε έτσι, και αν το θέλετε έχουν δίκιο, διότι η λέξη Γιαχβέ είναι το τετραγράμματον όνομα του Θεού στην εβραϊκή φιλολογία, και είναι τετραγράμματον γιατί είναι 4 σύμφωνα. Θα γνωρίζετε ότι η Παλαιά Διαθήκη δεν γράφτηκε με σύμφωνα και φωνήεντα, αλλά γράφτηκε μόνο με τα σύμφωνα, αν το γνωρίζετε αυτό, διότι η εβραϊκή γραφή έχει και τα φωνήεντα, έχει και τα σύμφωνα. Φερρυπίν άλεφ είναι το α, είναι φωνήεν. Όμως ενώ λέγονται τα φωνήεντα στην προφορική γλώσσα, δεν γράφονται στην γραπτή. Έτσι δεν γνωρίζομαι, αφού γράφτηκε το όνομα του Θεού με 4 σύμφωνα, ποιο ήταν το πραγματικό του όνομα, πως εξεφωνείτο. Πάντως οι Εβραίοι έλεγαν το ανεκφώνητον όνομα, το ανέκφραστον όνομα, και αντί του τετραγραμμάτου χρησιμοποιούσαν άλλα συνώνυμα, όπως Αδωναή, δηλαδή ύψιστος, και τα λοιπά και τα λοιπά, άλλα ονόματα. Έτσι απεδόθη από τους νεωτέρους, βάζοντας τα φωνήεντα, ότι είναι Γιαχβέ. Οι χιλιαστέ είπαν Ιεχωβά. Δεν έχει σημασία εάν πλαταίνω λίγο ή πολύ τα φωνήεντα, τα σύμφωνα και τα λοιπά, αφού χρησιμοποιούμε μια άλλη γλώσσα, ας πούμε την ελληνική εμπροκειμένο. Έτσι το όνομα Γιαχβέ εκφράζει το τετραγράμματον όνομα του Κυρίου. Το να λέμε τώρα τους αιρετικούς αυτούς Ιεχωβάδες πάει πολύ, το καταλαβαίνετε. Είναι δηλαδή κάτι πάρα πολύ κακό, πάρα πολύ άσχημο. Εντούτοις επεκράτησε. Ακόμη και εκκλησιαστικοί κύκλοι και παράγοντες δυστυχώς χρησιμοποιούν αυτήν την ονομασία, οι Ιεχωβάδες. Λοιπόν, δεν είναι σωστό. Θα λέμε οι χιλιαστέ. Εδώ λέγει ένας χιλιαστής, είπε ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη, αυτός υποστηρίζει ότι ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη, όταν αναφέρεται στο θηρίο, ότι αυτό είναι η αγγλοαμερικανική δύναμη. Παιδιά, δεν είναι ούτε οι Άγγλοι ούτε οι Αμερικάνοι. Όταν κάναμε την ανάλυση της Αποκαλύψεως προετών, είχαμε πει τούτο: είναι ο δυτικός πολιτισμός, τον οποίον βεβαίως έχει η λεγόμενη Δύσης, δηλαδή η Ευρώπη και η Αμερική, αλλά αυτός ο λεγόμενος δυτικός πολιτισμός δεν έχει πλέον τόπον, είναι τρόπος. Η Ιαπωνία ουσιαστικά έχει δυτικών πολιτισμό. Τι σημαίνει αυτό? Ενώ η Ιαπωνία είναι η πρώτη χώρα της Ανατολής, η χώρα του ανατέλλοντος ηλίου, όπως λέγεται. Δεν είναι λοιπόν πλέον ένας πολιτισμός που καθορίζεται γεωγραφικά, αλλά καθορίζεται τροπικά. Και αν το θέλετε, ο λεγόμενος δυτικός πολιτισμός ουσιαστικά είναι ο ελληνικός πολιτισμός. Προσέξατε το αυτό, ο ελληνικός, διότι η ελληνική σκέψη και φιλοσοφία και επιστήμη, ό,τι οι σοφοί της Ελλάδος είπαν, σκέφτηκαν, έγραψαν, στάθηκε η βάση και η αφετηρία όλων των επιστημών, και της αστρονομίας και της ιατρικής και της φυσικής και των πολιτικών επιστημών
και λοιπά και λοιπά. Ο Ξενοφών έγραψε ένα βιβλίο που λέγεται Οικονομικός, ένα θαυμάσιο βιβλίο. Είναι ένας σύζυγος που δείχνει στη γυναίκα του πως να διατηρεί την λεγόμενη οικονομία, οικιακή οικονομία και λοιπά και λοιπά. Βλέπετε λοιπόν ότι ο ελληνικός πολιτισμός είναι εκείνος, ή ο τρόπος της ελληνικής σκέψεως, που έφτιαξε τον δυτικών πολιτισμών. Αυτός ο δυτικός πολιτισμός, επειδή απομακρύνει τελικά από το Θεό, δεν θα όφιλε να απεμάκρυνε. Γιατί? Αυτός καθεαυτόν δεν είναι κάτι που απομακρύνει, αλλά επειδή ο άνθρωπος μέσα του δέχεται ότι, δηλαδή μια αλαζονία, ότι εγώ πέτυχα αυτό, άρα λοιπόν και δύναμαι να πετύχω, άρα λοιπόν δεν χρειάζομαι το Θεό. Συνεπώς ο λεγόμενος δυτικός πολιτισμός, δηλαδή ο ελληνικός πολιτισμός, είναι εκείνος ο οποίος έφερε την αποστασία. Σημειώσατε ότι η αποστασία αυτή σημειώνεται επί χριστιανικού εδάφους, και συνεπώς όλα αυτά είναι μία προοδοποίηση, ένα άνοιγμα προς τον Αντίχριστον και την τελή απομάκρυση των ανθρώπων από το Θεό. Το θηρίο λοιπόν που εδώ λέει η Αποκάλυψη, μην ξεχνάμε διότι είναι 3 τα θηρία. Είναι το πρώτον ο διάβολος, το δεύτερον είναι ο Αντίχριστος και το τρίτον είναι ο ψευδοπροφήτης. Δεν είναι κατά ακρίβεια η αγγλοαμερικανική δύναμη, απλώς είναι ο λεγόμενος δυτικός πολιτισμός που απομακρύνει σήμερα τον άνθρωπο από το Θεό. Και δεν θέλει φιλοσοφία να το καταλάβει κανείς αυτό, το βλέπουμε πάρα πολύ καλά στη ζωή μας. Αυτά και με αυτή την απορία.